Αν δεν θες να ξαναγίνεις κουραπιές, CP Hairpalist. Ώρα για αντιλιακό, ώρα για challenge. Θα έχετε 5 δευτερόλεπτα να βάλετε αντιλιακό στο πρόσωπο σας και θα σας δώσουμε 2 διαφορετικά αντιλιακά. Να δούμε ποιο είναι το καλύτερο. 4, 3, 2, 1, πάμε. 4, 3, 2, 1, stop. τέλος χρόνου. Λοιπόν, βλέπουμε φανερά ποιον αντιλιακό κέρδισε. 1, stop. Wow. Άλλα μου γίνεται. Βάλουμε, να φύγουν λίγο χέρι. Καλά Χριστούγεννα. Βλέπεις ότι ακόμα είναι να απορροφηθεί. Ω, πετάξε το. Βάλε πως τα πόδια μου ανοίγει. Γι' αυτό να βάλουμε καλό αντιλιακό σας παρακαλώ. Είδαμε. Τώρα είναι το αντιλιακό να βάλετε. Σωστός, ένα χειροκρότημα είναι έξω. Να έρθουν τα δώρα τους γιατί όποιος παίζει μαζί μας κερδίζει. Δεν μόνο και με χτυζόν ακόμα. CP Hairpalist. Λοιπόν, παρακαλώ. Είμαι άνθρωπος που βάλει αντιλιακό τώρα να ξεκινήσω να βάλω. Γεια σας! Γεια σας να βάλουμε. Ελάτε, μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Follow!